πάρα πολύ για το πώς θα ανατάξουμε τον τόπο αυτό από τα φαινόμενα από τα οποία επλήγει. Αυτό είναι μία παράμετρο της εξίσωσης. Αυτό έχει να κάνει με την αποκατάσταση της καθημερινότητας και μεγαλύτερη ανθεκτικότητα σε έναν μεγάλο βαθμό. Η άλλη παράμετρος είναι ότι πρέπει να βρούμε και τον επόμενο δρόμο ανάπτυξης της Θεσσαλίας και αυτό θα το βρούμε μέσα στην Ευρώπη. Δεν υπάρχουμε μόνοι μας, δεν μπορούμε μόνοι μας. Η Ελλάδα σήμερα υπάρχει ως Ελλάδα της Ευρώπης, η Ελλάδα σήμερα είναι τα σύνορα της Ευρώπης, εκεί μέσα είναι ο δρόμος μας και αυτό πρέπει να το καταλάβουν όλοι. Αυτό είναι το μήνυμα που εμείς πρέπει να δώσουμε σε όλους τους πολίτες, είτε μιλάμε στη Θεσσαλία είτε οπουδήποτε αλλού. Και αυτό είναι το μήνυμα που ζητάμε από στελέχη, φίλους, ανθρώπους που θέλουν να συνοδοιπορήσουν με αυτό το συγχρονιστικό όραμα της Νέας Δημοκρατίας να μεταφέρουν στους πολίτες στο επόμενο χρονικό διάστημα. Αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα. Γι' αυτό λοιπόν, στις μέρες που μένουν, πρέπει να καταλάβουμε ότι οι εκλογές για την Ευρώπη είναι εκλογές για την Ελλάδα. Ότι οι εκλογές για την Ελλάδα είναι εκλογές που θα μας επιτρέψουν να φέρουμε δημιουργία, να φέρουμε ανάπτυξη, να φέρουμε ευημερία, να φέρουμε σταθερότητα, να φέρουμε ό,τι επιτέλους θέλει ο Έλληνας πολίτης. Να φέρουμε το αύριο, να κάνουμε την Ελλάδα αυτό που πάντοτε λέγαμε όλοι μας, μια ευρωπαϊκή σύγχρονη χώρα. Ευχαριστώ. Και εδώ, στη Θεσσαλία, από την πρώτη στιγμή, όταν έγιναν τα φαινόμενα Ντάνιελ και μετά Ηλίας, ήμασταν εδώ τη Δευτέρα, 11 του μηνός, όλο το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Είχαμε τη Δευτέρα, είχαμε έρθει τότε με τον Δημήτρη τον Παπαγιαννίδη και μετά το ίδιο βράδυ ήρθε και ο Υπουργός με τους Γενικούς Γραμματείς, τον Σάββατο Κιλέτση. Κάναμε τη συνάντηση για τα ΤΟΕΠ και τα ΓΟΕΠ. Είδαμε τα προβλήματα και μείναμε εδώ. Βήμα-βήμα οργανώσαμε τις παρεμβάσεις που απαιτούνται για να μπορέσει να σταθεί η πρωτογενής τομέας πάλι στα πόδια του. Με σοβαρά βήματα, με σταθερά βήματα. Εκτιμήσαμε τις ζημιές, το ύψος της ζημιάς στο φυτικό και ζωικό κεφάλαιο. Δημιουργήσαμε ένα πρόγραμμα ad hoc. Η ελληνική κυβέρνηση βρήκε τα χρήματα, ο Πρωθυπουργός, από τον κρατικό προϋπολογισμό και όχι από τις εισφορές των αγροτών του ΕΛΓΑ ή από άλλα ευρωπαϊκά προγράμματα. Τα έχουμε δώσει στον ΕΛΓΑ ώστε να μπορούν να αποζημιωθούν οι αγρότες για τη φυτική και ζωική παραγωγή. Δόθηκαν σημαντικές προκαταβολές πάνω από 180 εκατομμύρια. Αναμένουμε τα τελικά πορίσματα. Και όπως έχουμε πει, μέχρι τέλος Ιουνίου θα εξοφληθούν όλες οι ζημιές στη φυτική και ζωική παραγωγή, έχοντας φτιάξει και το πρόγραμμα στο 5-2 που αφορά την ανασύσταση του ζωικού κεφαλαίου, αλλά και το ξαναφτιάξιμο των πνευματικών εγκαταστάσεων, οι οποίες καταστράφηκαν από τις έντονες πλημμύρες των δύο φαινομένων αυτών. Προχωρούμε στην αποζημίωση των παραγωγών στα παρακάρλια για τις δύο χρονιές, αφού δεν θα μπορούν να καλλιεργήσουν και έχουμε καταγράψει και τα προβλήματα που υπάρχουν στις παραποτάμιες περιοχές όπου είναι γεμάτες με φερτά υλικά ή το νερό τότε πήρε την γόνιμη ύλη και έτσι λοιπόν πρέπει να γίνει επανασύσταση. Και προφανώς όταν αυτό οργανωθεί είμαστε εδώ να εξετάσουμε και την αποζημίωση αυτό το πράγμα.